Πάμε. Ωραία. Μιλάμε για την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Εσείς γνωρίζετε πολύ καλά όλα αυτά τα χρόνια, από ό,τι μετερίζει υπήρξατε, τι σημαίνει να είσαι Ευρωπαίος Ευρωπαία. Θα θέλατε να μας πείτε πώς αισθανθήκατε, αν βλέπετε την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση ή ό,τι θα θέλατε να μας πείτε προσωπικά από όλη σας τη διαδρομή. Αυτό με ρωτάτε έχει δύο όψεις. Ανήκω στη γενιά εκείνη που πιστέψαμε στο όραμα της Ευρώπης από τον καιρό ακόμα που είμαστε φοιτητές. Θέλαμε να ζήσουμε, να πραγματώνεται αυτό που οραματίστηκαν σπουδαίοι άνθρωποι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να δημιουργήσουν δηλαδή ένα περιβάλλον ασφάλειας, ειρήνης, σταθερότητας, συνεργασίας και να δώσουν τέλος σε όλες αυτές τις αντιπαραθέσεις που είχαν οδηγήσει μάλιστα σε δύο τραγικούς πολέμους. Αυτό είναι η μία πλευρά. Είδα όμως και έζησα και την άλλη πλευρά. Το πώς σε κάποια στιγμή τα τελευταία χρόνια άρχισε να αποδυναμώνεται το ευρωπαϊκό όνειρο και κατ' επέκταση και το ευρωπαϊκό σχέδιο. Γιατί? Ήμουν εκεί από το 2014 μέχρι το 2019 που δοκιμαζόταν η Ευρώπη μπροστά στις απανωτές κρίσεις. Οικονομική κρίση, προσφυγική κρίση, ενεργειακή κρίση. Αυτό έδωσε τροφή σε όλους εκείνους που την αμφισβητούσαν από μέσα. Στους ευρωσκεπτικιστές και σε ένα μεγάλο βαθμό στους λαϊκιστές. Άρχισε να δυναμώνει αυτό το αντιευρωπαϊκό κίνημα που σήμερα πραγματικά έχει δημιουργήσει μια κατάσταση όπου μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει βαθιά υπαρξιακή κρίση για την ίδια την Ευρώπη και το μέλλον της. Και βέβαια να επισημάνουμε ότι αν για κάποιο λόγο το ευρωπαϊκό οικοδόμημα καταρρεύσει, τότε θα γυρίσουμε πίσω στις σκοτεινές σελίδες της ιστορίας. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση είναι το μεγαλύτερο, το πιο σπουδαίο γεγονός στην ιστορία του ανθρώπινου γένους, αν κάποιος θυμάται πώς είχαν τα πράγματα πριν. Ένα καλό παράδειγμα για ολόκληρο τον κόσμο. Εγώ έζησα από κοντά σπουδαίες στιγμές. Μου ανατέθηκε καταρχήν το πιο σημαντικό χαρτοφυλάκιο που είχε ποτέ η Ελλάδα, που συνέπεσε, επειδή είχα ως αρμοδιότητα και το προσφυγικό μεταναστευτικό, αλλά και τον πόλεμο κατά της τρομοκρατίας, τα θέματα ασφάλειας δηλαδή της Ευρώπης. Με το που ξεκίνησε η θητεία μου, είχαμε τις πρώτες ανεξέλεγκτες ροές προσφύγων και μεταναστών και από την άλλη μεριά τα πρώτα τρομοκρατικά χτυπήματα. Οπότε έπρεπε κάποιος να αναλάβει, γιατί η Ευρώπη ευνηδιάστηκε, να βάλει τα θεμέλια για μια ευρωπαϊκή ατζέντα ασφάλειας και μετανάστευσης. Αυτό για να επιτευχθεί, γιατί κάναμε εκείνα που όλοι θυμούνται την εποχή εκείνη, που δεν είναι μακριά εξάλλου από σήμερα, αλλά με μεγάλη δυσκολία. Το να πείσεις 28 τότε χώρες να συνεννοηθούν και να σκεφτούν κατά κάποιον τρόπο το ίδιο για το πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτή η κατάσταση ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Διότι τον τελευταίο καιρό έχει παρατηρηθεί μια επιστροφή των εθνικών ηγεσιών πίσω από τα κλειστά τους σύνορα. Εκεί υπάρχει μια αντίφαση. Η Ευρώπη είναι κάτι παραπάνω από το κράτος, από το οποιοδήποτε κράτος μέλος. Και από εκεί έχουν αρχίσει πλέον να δημιουργούνται και τα προβλήματα που πολλές φορές τον τελευταίο καιρό βλέπουν και το φως της δημοσιότητας. Έζησα λοιπόν από κοντά αυτή την προσπάθεια. Ήμουν, αν θέλετε, ο αρχιτέκτονας για λογαριασμό της Ευρώπης για την αντιμετώπιση αυτών των μεγάλων ζητημάτων και έχουμε πολλά να αφηγηθούμε για το πώς καταφέραμε σε εκείνη τη φάση να ελέγξουμε τα πράγματα. Εκείνο όμως που δοκιμάστηκε, εκείνη την περίοδο και δοκιμάζεται περισσότερο τώρα, είναι μία από τις βασικότερες αρχές πάνω στις οποίες θεμελιώθηκε το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Η αρχή της αλληλεγγύης και της υπευθυνότητας. Έχει αποδυναμωθεί η σχέση αλληλεγγύης ανάμεσα στα κράτη-μέλη, στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και βέβαια η ευθύνη. Η ευθύνη να κρατηθεί αυτό το σχέδιο ζωντανό για τις μελλοντικές γενναίες. Γιατί πρέπει να σας πω ότι η Ευρώπη δεν είναι κάτι δεδομένο. Όπως και η ειρήνη, η ασφάλεια, η δημοκρατία. Για να θυμηθούμε πώς ήσαν οι καταστάσεις και τα πράγματα πριν δημιουργηθεί η Ευρώπη. Θέλει συνεχή προσπάθεια για να κρατηθεί ζωντανό το ευρωπαϊκό όραμα. Και τώρα που δοκιμάζεται, μεγάλη είναι η ευθύνη και της ευρωπαϊκής ηγεσίας και των εθνικών ηγεσιών
αλλά και της ίδιας της κοινωνίας. Με τα νέα παιδιά μπορούν να φανταστούν να γυρνάμε στην εποχή που για να ταξιδέψουν από τη μια γωνιά της Ευρώπης στην άλλη έπρεπε να δείχνουν συνεχώς διαβατήριο και να περνάνε από ελέγχους. Η Σέγγεν είναι ένα από τα πιο χειροπιαστά παραδείγματα της ευρωπαϊκής ενοποίησης μαζί με την ενιαία αγορά. Αλλά και άλλα προγράμματα που υιοθετήθηκαν όλον αυτόν τον καιρό. Εάν για κάποιο λόγο αποτύχει αυτό το σημαντικό πείραμα που έγινε στην ιστορία της ανθρωπότητας, τότε φοβάμαι ότι και οι νεότερες γενναίες θα ζήσουν δύσκολες στιγμές όπως και αυτές πριν από εμάς. Γιατί εμείς, η δικιά μας γενιά και η γενιά των νεότερων Ευρωπαίων, είμαστε οι μοναδικές στην ιστορία του ανθρώπινου γένους που δεν ζήσαμε ποτέ πόλεμο. Μην το θεωρούμε δεδομένο. Είδατε ξαφνικά τι έγινε μέσα σε 2 χρόνια. Εστίες κρίσεως στη γειτονιά μας, στη Μέση Ανατολή, στην Κεντρική Ευρώπη, στην Ουκρανία. Το προσφυγικό έχει αρχίσει να παίρνει επικίνδυνες διαστάσεις. Και το λέω αυτό γιατί, όπως είναι φυσιολογικό, το μελέτησα όταν ανέλαβα τα καθήκοντά μου. Και έγιναν μεγάλες προσπάθειες για να βρεθούν οι λόγοι, να ανακαλυφθούν οι λόγοι που προκαλούν αυτό το μεταναστευτικό και προσφυγικό κίνημα. Και ξέρουμε ποιες είναι οι βασικές αιτίες. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τους πρόσφυγες, γιατί πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τις δύο έννοιες, άλλο πρόσφυγας και άλλο μετανάστης. Για να μπορέσει κάποιος να πάρει το καθεστώς του πρόσφυγα, πρέπει να πείσει ότι έφυγε από τη χώρα του, είτε γιατί διώκετο, από δικτατορίες, από πολέμους, από βασικούς λόγους που μπορούν σε κάποια στιγμή να αλλάξουν και να γυρίσουν στην πατρίδα τους. Το ανθρωπιστικό δίκαιο από μια μεριά και το διεθνές δίκαιο είναι ξεκάθαρος προς αυτό. Από την άλλη μεριά όμως έχουμε μια αθρώα προσέλευση παράτυπων μεταναστών που αναζητούν μια καλύτερη θέση στη ζωή, αλλά αγνοούν, παραγνωρίζουν και δεν σέβονται τις βασικές αρχές που διέπει τη μετανάστευση, δηλαδή να ακολουθούν νόμιμους δρόμους. Γιατί είναι αλήθεια ότι πάντοτε η μετανάστευση έγινε προβλήματα. Έτσι έφυγαν εκατομμύρια Ευρωπαίων και Ελλήνων και πήγαν στην Αμερική, στη Γερμανία, στο Βέλγιο, στην Αυστραλία, αλλά ακολούθησαν νόμιμους τρόπους. Αυτό που γίνεται τώρα πραγματικά προκαλεί ένα μεγάλο ζήτημα, στο οποίο τόσο η Ευρώπη όσο και η παγκόσμια κοινότητα δεν έχουν ακόμα καταλήξει στο πώς πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και έτσι βλέπετε αποσπασματικές πολιτικές, όπου μέσα από αυτές ξυπνάει η ξενοφοβία, ξυπνάει ο λαϊκισμός και όλα αυτά που συνοδεύουν σήμερα μία από τις καταστάσεις που απειλούν και την Ευρωπαϊκή Συνοχή. Ωραία, πολύ ωραία. Αυτό που θα ήθελαμε να σας ρωτήσουμε είναι ότι έχετε ζήσει πάρα πολλές καλές, κακές ίσως καταστάσεις. Αν σας λέγαμε να ξεχωρίσετε μία που έχει να κάνει με την Ευρώπη, ίσως κάποια κρίση, κάτι το οποίο μπορεί εκείνη την περίοδο ή και ακόμα και τώρα να σας μένει πολύ πιο έντονα στη μνήμη, ποιο μπορεί να είναι? Σε ό,τι αφορά τη θητεία μου ως Ευρωπαίου Επιτρόπου, είναι αυτό που λίγο πολύ σας είπα πριν, την ημέρα που έπειθα 28 χώρες να υιοθετήσουν την κοινή ατζέντα για τη μετανάστευση. Σε μια δραματική συζήτηση που έγινε στο Λουξεμβούργο, όλοι πίστηκαν και συμφώνησαν. Τα πράγματα άλλαξαν βέβαια από τότε, αλλά ήταν μια μεγάλη επιτυχία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και μου προσωπικά. Όπως επίσης η επιτυχία του να υιοθετηθεί η περίφημη δήλωση Ευρώπης-Τουρκίας. Δεν χρειάστηκε δηλαδή να υπάρξει μια συμφωνία που θα πέρναγε από την έγκριση των κοινοβουλίων και θα έπαιρνε χρόνο και είναι αμφίβολο αν θα πετύχαινε. Εκεί λοιπόν ανέλαβα προσωπικά μια προσπάθεια να πείσουμε την Τουρκία να σταματήσει τις ροές και εμείς θα φροντίζαμε ως Ευρώπη να εξασφαλίζουμε την απαραίτητη οικονομική στήριξη για να μπορεί αυτή η χώρα να κρατάει στο έδαφος της τότε 3,5 εκατομμύρια πρόσφυγες, σήμερα 5. Και αυτό πρέπει να σας πω ετηρείτο σε πολύ μεγάλο βαθμό μέχρι το 2019. Αυτό ήταν ένα επίτευγμα για το οποίο νιώθω πολύ υπερήφανος, διότι εκεί δοκιμάστηκε ένας όρος πάνω στον οποίο πρέπει να χτίζονται οι σχέσεις ανάμεσα στην Ευρώπη και τρίτες χώρες, ανάμεσα στην Ελλάδα και γειτονικές χώρες. Όρος εμπιστοσύνη. Δηλαδή δέχτηκε ο πρόεδρος Ερντογάν τότε να γίνει αυτή η συνεννόηση. Και πράγματι έφερε αποτελέσματα γιατί ξαφνικά σταμάτησαν οι ροές, τουλάχιστον από αυτήν την πλευρά, με εξαίρεση την υπόθεση του Εύρου, με την οποία έχει πολλή συζήτηση, όπου και αυτό θα είχε αποφευθεί αν τότε εμείς, όταν
υιοθετεί αυτή η δήλωση Ευρώπης-Τουρκίας, δεν είχαμε ζητήσει ως Ελλάδα να εξαιρεθεί ο Εύρος. Σας θυμίζω ότι η δικιά μου θέση εκεί και του κάθε επιτρόπου δεν εκπροσωπεί την Ελλάδα στην Επιτροπή, εκπροσωπεί την Ευρώπη σε όλες τις χώρες του ευρωπαϊκού χώρου, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Τότε λοιπόν ήταν μια μεγάλη επιτυχία. Το άλλο ήταν όταν συμμετείχα στο σχεδιασμό για την ασφάλεια της Ευρώπης. Πολύ δύσκολο εγχείρημα τότε, γιατί έπρεπε να πιστούν τα κράτη-μέλη να αρχίσουν να εμπιστεύονται το ένα το άλλο και να ανταλλάσσουν πληροφορίες για την αντιμετώπιση της τρομοκρατίας. Γιατί πρέπει να σας πω ότι τα κράτη κρατούν την ιδιοκτησία της πληροφορίας για αυτά. Δεν τη μοιράζονται εύκολα. Εάν αυτό είχε γίνει νωρίτερα, θα είχαν αποφευθεί και οι τρομοκρατικές ενέργειες. Όπως από ένα σημείο και μετά σταμάτησαν οι περισσότερες. Γιατί άρχισαν να ανταλλάσσουν πληροφορίες οι εθνικές αστυνομίες, η Europol, την οποία επί ημερών μου αναβαθμίσαμε σε ένα hub πληροφοριών, γιατί πριν ήταν απλώς ένας οργανισμός. Θέλω να σας πω ότι το κομμάτι της ασφάλειας και της διαχείρισης των συνόρων ήταν ένα από τα σημεία, από τα επιτεύγματα που φέρνουν και την υπογραφή μου. Η αναβάθμιση της Frontex σε ευρωπαϊκή συνοριακτοφυλακή, όλα αυτά έγιναν μέσα σε χρονικό διάστημα 5 μηνών, όχι απλώς γιατί το ήθελα εγώ ή ο πρόεδρος Juncker, ο οποίος με περιέβαλε με πολλή εμπιστοσύνη σε όλες μου τις εισηγήσεις. Δεν ήταν αυτό. Ήταν η ανάγκη που προκλήθηκε από αυτό που πριν από λίγο σας περιέγραψα, όταν ξαφνικά ευνηδιάστηκε η Ευρώπη από την αθρώα προσέλευση μεταναστών και προσφύγων, τα έχασε με άλλα λόγια, όπως και η Ελλάδα, όπως και όλες οι χώρες, και το δεύτερο, η τρομοκρατία, η οποία πραγματικά απαιτούσε ιδιαίτερη διαχείριση, γιατί δεν ήταν μονάχα στα πλαίσια της ευρωπαϊκής συνεργασίας, αλλά και σχέσεις με παγκόσμιους παίκτες. Ήμουν ο chief negotiator, λέμε, ο βασικός συνομιλητής και διαπραγματευτής για λογαριασμό της Ευρώπης των συνομιλιών μας με μεγάλες χώρες, όπως η Αμερική, όπως το Μεξικό, όπως ο Καναδάς, όπως οι αραβικές χώρες, για θέματα ασφάλειας. Όλα αυτά αποτελούν ένα πλέγμα μεγάλων εμπειριών που με οδηγούν σε ένα συμπέρασμα ότι θα πρέπει πάση θυσία να κρατήσουμε και το ευρωπαϊκό όνειρο και το ευρωπαϊκό σχέδιο ζωντανό, για να μην συμβεί αυτό που σας είπα στην αρχή, δηλαδή να γυρίσουμε στις μαύρες σελίδες της ευρωπαϊκής ιστορίας. Διότι ακόμα δεν έχουμε κάνει το μεγάλο άλμα. Ποιο είναι το μεγάλο άλμα? Η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση για την οποία μιλήσαμε. Τι σημαίνει ευρωπαϊκή ολοκλήρωση? Σημαίνει απόλυτη σύγκληση και των οικονομιών και όλα αυτά, γιατί ναι μεν έχουμε κοινό νόμισμα, αλλά δεν έχουμε ενιαία και κοινή οικονομική πολιτική. Αλλά και το άλλο σημαντικό, δεν φτάσαμε σε ένα επίπεδο να υιοθετήσουμε κοινή εξωτερική και αμυντική πολιτική. Και τώρα που ακούω για αυτά τα 850 δισεκατομμύρια που θα διαθέσει η Ευρώπη, έχω γράψει και άρθρο γι' αυτό, φοβάμαι ότι χωρίς ενιαία κοινή ευρωπαϊκή αμυντική πολιτική, ναι θα ξοδευτούν όλα αυτά τα λεφτά, κάποιες χώρες που έχουν ισχυρή πολεμική και αμυντική βιομηχανία θα κερδίσουν, αλλά οι υπόλοιπες σε κάποια στιγμή θα έχουν μεν όπλα, θα έχουν υπερδανιστεί για να αποκτήσουν και όλα αυτά εις βάρος της κοινωνικής συνοχής. Και αυτό βούτυρο στο ψωμί των λαϊκιστών και των ευρωσκεπτικιστών. Πολύ ωραία. Κάτι τελευταίο. Τι θα μπορούσατε να πείτε, τι μήνυμα θα θέλατε να δώσετε στις νέες γενιές? Να κρατήσουν την Ευρώπη ζωντανή. Να πιστέψουν σε αυτή, αφού μελετήσουν τους όρους και τις προϋποθέσεις και τους λόγους για τους οποίους δημιουργήθηκε, να ξέρουν ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο, επειδή όπως είπαμε κατά τη διάρκεια της κουβέντας μας, είμαστε οι γενιές, και εγώ και οι επόμενοι, που δεν ζήσαμε ποτέ πόλεμο, μην το θεωρούμε δεδομένο. Η Ευρώπη είναι μια ασπίδα ασφάλειας, σιγουριάς, ευημερίας, συνεργασίας. Φτάνει να πιστέψουμε στο σκοπό για τον οποίο ιδρύθηκε. Οι σημερινές ηγεσίες έχουν μεγάλη ευθύνη για να μπορέσουν να μεταφέρουν αυτό που τώρα εμείς λέμε στους νεότερους. Οι οποίοι νεότεροι, επειδή ζουν δύσκολες στιγμές, και ιδιαίτερα οι νέοι άνθρωποι, αυτό είναι ευθύνη όλων μας να τους ανοίξουμε και πάλι ένα αισιόδοξο ορίζοντα, εύκολα πείθονται από όλους εκείνους που λένε «Να, δεν πάτε καλά, σκοτεινιες στο ορίζοντά σας γιατί φταίει η Ευρώπη και η πολιτική της». Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Φταίνε κάποια μυαλά που δυστυχώς άρχισαν να κυριαρχούν. Εάν οι νέοι θέλουν να πάρουν ένα μήνυμα από εμάς, είναι να γεφυρωθούν με την προηγούμενη γενιά που πίστεψε στο όραμα της Ευρώπης. Και είπα και κάτι στο ξεκίνημα μας.
Μπορούν να φανταστούν οι νέοι ότι αν δεν υπάρξει η Ευρώπη αύριο το πρωί, δεν θα μπορούν να ταξιδέψουν ελεύθερα, δεν θα μπορούν να σπουδάσουν ελεύθερα, δεν θα μπορούν αύριο στους επαγγελματίες να δουλέψουν όπου θέλουν στην Ευρώπη μέσα στα πλαίσια της ενιαίας αγοράς. Γιατί πρέπει να ξέρετε, μάλλον το ξέρετε, ότι να δουλέψει κάποιος σε μια ευρωπαϊκή χώρα, στο χώρο της ενιαίας αγοράς, δεν θεωρείται μετανάστης. Είναι σαν να μετακινείται μέσα στην ίδια του την πατρίδα. Ενδεχομένως επιζητώντας, ψάχνοντας για καλύτερους όρους. Δηλαδή, φανταστείτε να στερηθούν οι νέοι βασικών ελευθεριών, τις οποίες θεωρούν και προνομίων, τις οποίες θεωρούν δεδομένες. Όπως είπαμε, η ελεύθερη διακίνηση, να μπορούν να ταξιδεύουν, να σπουδάζουν, να εργάζονται. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί εάν για κάποιο λόγο αυτό σταματήσει, τότε οι νέοι άνθρωποι θα περάσουν δύσκολες στιγμές. Και εμείς δεν πρέπει αυτό να το επιτρέψουμε, γιατί είμαστε οι φορείς της ιστορικής μνήμης των προηγούμενων γενεών που έζησαν τραγωδίες με εκατομμύρια νεκρούς, με καταστροφές υποδομών και κυρίως καταστροφές ονείρων. Αυτό δεν πρέπει να το επιτρέψουμε. Η Ευρώπη είναι η εγγύησή μας. Φτάνει να αναβιώσει και πάλι το ευρωπαϊκό ιδεώδες, ο λόγος για τον οποίο δημιουργήθηκε η Ευρώπη, και να ολοκληρωθεί στην πορεία του το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Οι σημερινές εθνικές και ευρωπαϊκές ηγεσίες έχουν μεγάλη ευθύνη για αυτό, για να απαντήσω στο ερώτημά σας πώς αυτό μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει από την ώρα που οι ηγεσίες της Ευρώπης πιστέψουν σε αυτό που τους κληροδοτήθηκε από τις προηγούμενες. Δηλαδή μια Ευρώπη ενωμένη, ενιαία, αλληλέγγυα και ισχυρή. Για να μπορέσει να είναι και παράγοντας ασφάλειας, σταθερότητας και ειρήνης και ευημερίας, αλλά συγχρόνως και μια γεωπολιτική δύναμη σε αυτήν την εποχή των μεγάλων ανταγωνισμών και της δημιουργίας νέων ζωνών επιρροής. Διότι σήμερα η Ευρώπη μπορεί να είναι μια οικονομική οασή, ακόμα τουλάχιστον, αλλά δεν έχει καταφέρει να είναι μια γεωπολιτική δύναμη. Και γι' αυτό η φωνή της δεν ακούγεται σε όλα αυτά τα σημαντικά γεγονότα που σήμερα προαναγγέλουν τη δημιουργία ενός νέου κόσμου που ας ελπίσουμε ότι θα είναι ειρηνικός και ασφαλής.